Άρη, για πες κάτι για Άρη. Εντάξει. Μιλάμε για όλες τις ομάδες, για Άρη δεν μιλάμε. Είναι νεανική ομάδα. Εντάξει, είναι μια νεανική ομάδα με σωστό προπονητή. Πήγε ακριβώς στην ομάδα. Σωστό προπονητή τώρα. Για τον Άρη είναι αυτός ο προπονητής. Δεν έχει οικονομική δυνατότητα να πάρει. Αυτό λέω, δεν είναι για τον Άρη. Εντάξει. Για την ιστορία του Άρη δεν είναι. Με τη Δόξα Δράμος όταν πήγε όμως, κάτι έκανε, μάζεψε 2-3 βαθμούς. Ναι, τον είδαμε. Τους έριξε κατευθείαν. Δόξα Δράμος είναι ο Άρης. Εντάξει, δεν είναι και Δόξα. Δεν είναι Δόξα. Απλώς το υλικό δεν είναι και πολύ καλύτερο. Κάτσε να σου διαβάσω τώρα τους παίχτες τώρα. Θα τρελαθείς. Διάβασε. Λοιπόν. Ο Γιαννιώτας όχι είναι καλός. Λοιπόν, Κανούλας, Σούνας, Σουνάς είναι αυτός. Ασλανίδης, Σουκάνης. Ο Ψυχογιός είναι καλός, δεν ξέρω. Ηρακλής, Κοέλιο, Κοτσόνης, Αγγελούδης, Καζαφέρης, εντάξει, αυτός είναι παλιός. Κονομόπουλος. Τι είναι αυτά, Πουλίδο. Εντάξει, ο Πουλίδο αγωνίστηκε και στον Αστέρα Τρίπολης, τον μάθαμε, ήταν καλός αμυντικός. Καλός αμυντικός, τώρα για τον Άρη είναι αυτή. Μα δεν έχει οικονομική δυνατότητα να Το πάρει. ξέρω, εγώ σε λέω. Έτσι όπως τον καταντήσαν οι διοικούντες. Ας προσέχανε. Ας προσέχανε. Τι φταίει ο κόσμος τώρα. Ναι, αλλά. Και τώρα φύγανε όμως. Είναι γι' αυτό. Δεν πληρώσανε. Πληρώσανε για όλα αυτά που κόστησαν στον Άρη. Εγώ πιστεύω ότι ο Άρης πρέπει να βρίσκεται στην Ευρώπη. Εκεί που το αξίζει, ναι, είναι στα πλοία. Ναι. Αλλά εντάξει, τον βλέπω τον φέτος, Άρη. ας πούμε, θα παλέψει για την σωτηρία. Τον βλέπω τον Άρη φέτος να παίξει. Και δύσκολα να ξανανεύει. Όσο δύσκολα είναι τα πράγματα. Ναι. Έχει από τις χειρότερες ομάδες. Εγώ πιστεύω ότι άμα πέσεις δεν παίρνεις κάποια λεφτά, κάποια λίγα. Τι λεφτά να πάρεις. Τι λεφτά να πάρεις. Εντάξει, ό,τι και να πούμε είναι νεανική ομάδα. Εντάξει, καλό αυτό για ελληνική ομάδα. Έχει τον Κατσαβάκη, λάθος του Κατσαβάκη. Δεν κατηγορούμε τα παιδιά, εντάξει. Δεν κατηγορούμε τα παιδιά. Μια χαρά είναι τα παιδιά. Έχει καταρχήν νομίζω ένα 30% είναι παιχτών που παίξαν στην Εθνική Ελπίδα που πήγε στο τελικό. Είναι ο Διούδης, ο Γιαννιώτας, ήταν ο Κατίδης πήγε στην άκρη. Είναι ο Παντίδος. Παντίδος. Ναι. Αυτά, τι να πούμε, μιλήσαμε και για Άρη. Μας ρώτησε ο φίλος το 236.